βίντεο αυτό θα γνωρίσουμε δύο άλλες μορφές ενέργειας. Τη δυναμική ενέργεια θέσης και τη δυναμική ενέργεια μορφής ή δυναμική ελαστική ενέργεια. Δυναμική ενέργεια μορφής έχουμε σε ένα σώμα όταν το συμπιέζουμε, εδώ το ελαττήριο. Όταν το επιμικρύνουμε, επίσης δυναμική ελαστική ενέργεια έχουμε σε ένα σώμα όταν το λυγίζουμε, ή όταν το συστρέφουμε. Για να τεντώσει το τόξο το κογιότ, πρέπει να του ασκήσει δύναμη για κάποια απόσταση, να παράγει έργο. Ξαναβλέπουμε σε αργή κίνηση. Σύμφωνα με τον νόμο του Χουκ των ελαστικών παραμορφώσεων, οι δυνάμεις είναι ανάλογες στις παραμορφώσεις που προκαλούν. Έτσι, στο τόξο η δύναμη δεν θα είναι σταθερή, στην αρχή μικρή, στη συνέχεια μεγάλη. Σίγουρα όμως, η δυναμική ελαστική ενέργεια που έχει αποθηκευτεί στο τόξο είναι τόση όσο το έργο των δυνάμεων που προκάλεσαν την παραμόρφωση. Ελευθερώνοντας το τόξο, κάτι άλλο περιμένουμε από την εμπειρία μας να συμβεί. Εδώ οι νόμοι της φυσικής θα ισχύσουν με χρονοκαθυστέρηση. Η αποθηκευμένη ελαστική δυναμική ενέργεια στο τόξο μπορεί να μετατραπεί σε κινητική. Περισσότερο για την ελαστική δυναμική ενέργεια στο Λύκειο. Λέμε ότι ένα σώμα έχει δυναμική βαρυτική ενέργεια αν βρίσκεται σε μια περιοχή που δέχεται βαρυτικές δυνάμεις, όπως κοντά στη γη, όπου η ηλεκτρική δύναμη της μάζας της γης στη μάζα του σώματος είναι αισθητή, είναι μετρήσιμη, είναι το βάρος που ασκεί η γη στο σώμα. Όπως βέβαια το βάρος δεν είναι ιδιότητα του σώματος, έτσι όταν λέμε για οικονομία λόγου η βαρυτική δυναμική ενέργεια του σώματος, κατά βάθος εννοούμε η βαρυτική δυναμική ενέργεια του συστήματος γη σώματος ή σελήνη σώματος, ανάλογα από που δέχεται το βάρος. Βρισκόμαστε στο πεδίο βαρύτητας της γης. Θέλουμε να απομακρύνουμε από τη γη ένα σώμα, να το πάμε πιο ψηλά. Πρέπει να το ασκήσουμε δύναμη, τουλάχιστον αντίθετη με το βάρος, για να το ανεβάσουμε με σταθερή ταχύτητα, ή μεγαλύτερη δύναμη, αν θέλουμε η ταχύτητά του να αυξάνεται. Το κογιότ σκέφτεται να ανεβάσει το βράχο στην κορυφή. Πρέπει να του ασκεί δύναμη αντίθετη με το βάρος. Η δύναμη που του ασκεί παράγει τόσο έργο όσο καταναλώνει το βάρος. Δηλαδή, το μέτρο του βάρους επί τη μετατόπιση, την αλλαγή που έγινε στο ύψος. Αυτό το έργο εκφράζει την ενέργεια που μεταφέρθηκε και αποθηκεύτηκε στο σύστημα βράχος γη με τη μορφή που λέμε βαρυτική δυναμική ενέργεια ή και ενέργεια θέσης. Διεθνής μονάδα μέτρησης είναι το τζάουλ. Να θυμόμαστε ότι όταν ένα σώμα απομακρύνεται από τη γη, ανεβαίνει,
η δυναμική ενέργεια του συστήματος σώματος Γης αυξάνεται, ενώ όταν κατεβαίνει, πλησιάζει τη Γη, ελαττώνεται. Αν θέλουμε να μετρήσουμε το ύψος του βουνού, από πού ξεκινάμε, πού παίρνουμε ύψος 0, ποιο είναι το σημείο αναφοράς, έχει επικρατήσει ύψος 0 να είναι το ύψος της επιφάνειας της θαλάσσης. Αν θέλουμε να μετρήσουμε πόσο ψηλό είναι το κτίριο, θα πάρουμε σαν ύψος 0 το παρακείμενο έδαφος. Για το ύψος του τραπεζιού, προφανώς θα επιλέξουμε για ύψος 0 την επιφάνεια του πατώματος. Ο εργάτης στην οροφή καθαρίζει την καμινάδα, γλιστράει και πέφτει. Ο άλλος εργάτης, απρόσεκτος, κοιτάζει τον πρώτο και... Η εμπειρία μας λέει ότι, αν ήταν να συμβεί σε εμάς, θα προτιμούσαμε τη δεύτερη περίπτωση. Για να ανέβει ο εργάτης στην οροφή, κουράζεται περισσότερο από τον άλλο που θα ανέβει στον πρώτο όροφο. Το έργο που κάνει είναι περισσότερο. Έτσι, στο σύστημα γη εργάτης οροφής, αποθηκεύεται περισσότερη βαρυτική δυναμική ενέργεια από το σύστημα γη εργάτης πρώτου ορόφου. Όταν πάλι πέσουν, το βάρος θα μετατρέψει τη δυναμική βαρυτική ενέργεια σε κινητική και άρα στον εργάτη της οροφής η κινητική ενέργεια, όταν φτάνει στο έδαφος, θα είναι μεγαλύτερη. Βλέπουμε εξάλλου ότι το βάρος στον εργάτη της οροφής τράγει περισσότερη απόσταση, άρα παράγει περισσότερο έργο. Το έργο αυτό του βάρους εκφράζει την αλλαγή από δυναμική βαρυτική σε κινητική ενέργεια. Σε κάθε περίπτωση, για να βρούμε τη βαρυτική δυναμική ενέργεια, θα πολλαπλασιάσουμε το βάρος του εργάτη επί το ύψος που βρίσκεται, μετρώντας το ύψος από το έδαφος. Θα υπολογίσουμε τη δυναμική βαρυτική ενέργεια που θα προσθεθεί στο σύστημα γη ορειβάτης όταν αυτό σκαρφαλώσει από τη θέση που βρίσκεται στην κορυφή. Σαν αρχή μέτρηση του ύψος 0, άρα και δυναμική ενέργεια 0, θα πάρουμε τη θέση που βρίσκεται. Παρακολουθήστε προσεκτικά τα παραδείγματα που ακολουθούν.